Όχι. Δεν σκοτώσανε κανένα. Ύστερα βγήκε το Αντάρτικο αυτό που βγήκε μετά. Ήρθαμε στο χωριό. Είχαμε καλύβες, τα σπίτια, τα χωριά. Μόνο αυτό το σπίτι το δικό μου δεν κάγει. Αλλά δεν ήταν σε αυτήν τη στάση. Εγώ το έκανα ύστερα. Μόνο βρήκαμε το σπίτι, έπαιρνε φλόγα, δεν έριξανε σκόνη. Σε όλα τα σπίτια ρίξανε σκόνης και κάηκαν απότμος. Εδώ ρίξαν τι ρίξανε, δεν ξέρω, και κάηκε το μισό του πάτωμα. Ποιος τα έκαψε? Το σπίτι εδώ. Ποιος τα έκαψε? Γερμανοί ή Ιταλοί? Κοίταξε, φύγανε οι Ιταλοί και οι Γερμανοί φύγανε. Αυτά που σου λέω φύγανε, εφόσον είπαν φύγανε και ήρθαμε στο χωριό τώρα να εγκατασταθούν. Αυτοί φύγανε οι Γερμανοί, έφυγαν, δεν μας έκαναν. Και τι ήταν οι δικοί μας πάλι βγήκαν οι αντάρτες αυτοί που βγήκαν αναμεταξύ τους. Εμείς κάψανε το χωριό οι Γερμανοί, φύγανε. Δεν έκαναν, μόνο που σκοτώθηκαν αυτοί, εκεί απάνω. Και τάχα της βγήκε τότε το ελάχιστο, δεν ξέρω τι, αυτό κυνηγούσε τους Γερμανούς, δίθεν τους κυνηγούσε. Τώρα έτσι λέγανε, έτσι ξέραμε. Εφόσον φύγανε οι Γερμανοί, αντικατασταθήκαν οι στρατιωτικοί μας από εδώ, κάνανε αυτά τα εγκλήματα, ήρθαν εμείς, καθόμασταν στις καλύβες μέσα. Τι έκανανε πάλι? Η Γερμανία αποζημίωσε στο χωριό. Έδωσε λεφτά. Αλλά αυτοί τι τα κάνανε? Έριξαν και με τα αεροπλάνα, ξέρω φωτογραφία, και έστειλε ένα Γερμανός, θα δώσει μια είδηση, ότι τα σπίτια τα αποζημιώσαν. Ενώ το κράτος τα πήρε τα λεφτά αυτά και σε έβαζε σε ένα τα παλιωτούβαρα αυτά από τα χαλασμένα να τα ζεστώσεις. Να ζεστώσεις στην καλύβα σου. Την καλύβα που κάτσε. Ενώ αυτός εκεί δεν έλεγε ότι θα ζώσει στην καλύβα της, έλεγε έκανε το σπίτι. Έκανε το σπίτι σου όπως ήταν. Τα λεφτά πατήκανε αυτά. Ξέρεις ότι τότε εμείς εδώ πέρα 2-2 την ημέρα πηγαίνανε. Πεθαίνανε. 2-2 την ημέρα πεθαίνανε. Μέχρι τελευταία πέθανε ο παπάς αυτός του χωριού που σου λέω, που ήταν με μέρα χτυπήθηκε, πέθανε τελευταία αυτός και μία γιαγιά δικιά μου. Τη Μεγάλη Παρασκευή την ημέρα πέθανε. Έμεσα δηλαδή είχατε από τους Γερμανούς. Είχαμε από τους Γερμανούς, αλλά ήταν και οι δικοί μας. Ύστερα βγήκε και το Αντάρτικο και εννοούσε τους Γερμανούς και ξέρω τι. Αλλά εν τω μεταξύ ύστερα πάλι έγινε άλλη αναμπομπούλα. Έγινε άλλη αναμπομπούλα τότε. Όταν ήταν ο πόλεμος ο Αλβανικός με τη Γερμανία, δεν υπήρχε στην Ελλάδα δεξιός και αριστερός Γεωργία. Μετά ύστερα άρχισαν, βγήκαν άλλα συμπεράσματα. Βγήκαν δεξιοί και αριστεροί. Ναι. Γιατί εσύ τότε κυνηγούσες τους Γερμανούς, έτσι. Είσαι αριστερός. Εγώ είμαι δεξιός. Και χτυπιόταν ανάμεταξύ μας ύστερα. Έγινε ύστερα ο εμφυλίωμος πόλεμος. Μετά έγινε ο εμφυλίωμος πόλεμος. Εδώ. Και εδώ πάνω. Το ευτύχισμα, το χωριό μας, το βάστηξε ένας αγράμματος. Ας το πω. Και από τους Ιταλούς και από εδώ, από τους αριστερούς και δεξιούς. Πώς το λένε. Ένας αγράμματος. Ποιος ήταν? Μπορεί να μας πείτε ποιος ήταν αυτός? Ο Λάζαρος ο Τσανικίδης. Της Σούλας ο Πεδρός. Της Σούλας ο Πεδρός. Ο παππούς, θες να πεις. Ναι, ο παππούς, ναι. Τι έκανε αυτός? Αυτός γλίτωσε το χωριό. Πώς το γλίτωσε? Ξέρεις πώς το γλίτωσε? Με τους Γερμανούς έφυγαν οι Γερμανοί. Με το δεύτερο, με τον παγκόσμιο πόλεμο που έγινε με το δεύτερο, αυτός. Ήρθε κάτω διοικητής της αστυνομίας, ήρθε εκεί πέρα με το στρατό, και το λέει, το βρήκε τον Παρβαλάζο, πρόεδρος αυτός ήταν στο χωριό. Αγράμματος, το δημοτικό ήταν. Ναι. Και το βρίσκει εκεί πέρα. Το λέει, ποιος είναι ο πρόεδρος, φωνάζει. Λέει, θα σου πω κάτι, λέει, αλλά θα μιλήσει την αλήθεια τώρα. Τι είναι αλήθεια? Οι αντάρτες όταν έρχονται εδώ πέρα, τους δίνεις και τρώνε. Αυτό έγινε μετά από τους Γερμανούς. Λέει και αυτός, γιατί να μην τους δώσω? Έλληνες δεν είναι? Μπορεί να είναι αντάρτες, αλλά είναι Έλληνες. Δεν μπορώ να μην τους δώσω. Τώρα, ήρθαν αυτοί να μην τους δώσω. Εσύ στρατιώτης είσαι, ήρθε εσύ. Άμα δεν σε δώσω, θα σκοτώσει εμένα, θα χτυπήσει εμένα. Αν δεν δώσω αυτούς, το ίδιο θα κάνουν και αυτοί. Και στο χωριό μας μέσα, εδώ στο χωριό μας μέσα, ας το πήγαινε. Άκουσες κανένα θύμα να σκοτώθηκε? Όχι, μου το είπε και ο Καλαϊτζίδης. Ότι λέει είναι το μόνο χωριό
που δεν Στον έπαθε εμφύλιο δεν είχαμε θύματα. Είχαμε κανένα μπορεί να είχαμε και δεξιούς και αριστερούς, αλλά στο χωριό μας μέσα δεν υπήρχαν θύματα, διότι αυτή η κουβέντα που είπε ο Παλάζος Ασοσανικής, αυτό βάστηξε. Αυτό βάστηξε. Ναι. Και δεν κάνανε κανένα έγκλημα στο χωριό μας μέσα. Ούτε με τον εμφύλιο πόλεμο, αλλά ούτε με τους Γερμανούς έγιναν αυτά. Αυτά γίνηκαν. Εντάξει, Μπαρμπαφώτη, θα μας τα πεις άλλη φορά για τον εμφύλιο. Αυτά γίνηκαν. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά ήταν. Τα δικά μας, τα νέα, αυτά είναι το χωριό. Και αν θέλεις να σου πω και το χωριό, όπως ήταν, στο λέω και αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά που μας είπατε. Σου είπα. Άμα θέλει να σας πω και για το χωριό πώς ήταν, το χωριό δεν ήταν εκεί κάτω. Εδώ. Το χωριό ήταν πώς είναι το Γιατρί και απάνω. Ναι, ήταν πιο μικρό. Είναι πιο μικρό προς τα πάνω. Καταρχήν το χωριό πρωτού να εγκατασταθεί εδώ πέρα ήταν εκεί απάνω στο ύψο. Θα τραβήξω μία μέρα. Η μία τουρκάλα Τις ώρες θα κάτσω εδώ. δεν το να βρήκε μου πει για κατάλληλο διάφορα θέματα. και κάνουμε εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, να σου πω και το άλλο, γιατί έπαιξα την κόρη μου, γι' αυτό τους κατάλαβα εκεί και με ρωτάνε, από πού είσαι, στην Καλυθέα. Ποια είναι αυτή η Καλυθέα, το παλιό το όνομα πώς το λένε, Σάτοβα. Είχε κανένα ύψωμα πάνω στη Ράκη, ακούς Γεωργία, λέω ναι, έχει. Πώς είστε με λέει ο γαμπρός μου, αυτοί σκοτώσαν και τον παππού το δικό μου. Λέει, Ναι. σκοτώσανε κανένα στο χωριό σου λέει. Τώρα να πω μια κουβέντα, φοβάμαι. Να μην πω, πάλι δεν. Λέω, σκότωσα 15 άτομα. Λέει ο γαμπρός μου. Σου λέω αυτούς. Χτύψε έναν Γεωργία, ο γαμπρός μου, ένα παιδί τον έλεγε καλά τους έκαναν. Του χτυπάει, σου βγάζει μύτς και ο αστυνόμος, ο Νίκος ήταν εδώ, ο Μπένιος. Ήταν το σκότ, το χτυπήθηκε στα μούτρα και έρχεται εδώ πέρα ο γαμπρός μου, κρύφτηκε. Να μην τον πιάσουν εκεί πέρα. Και μου λέει η γυναίκα του αστυνόμου, ο γαμπρός ήρθε. Ήρθε, δεν ήρθε. Μετά όταν φανερώθηκε, τι μου είπε ο Μπένος. Εκείνη την ώρα αν τον έπιαναν, θα τον έστειλαν το γαμπρό σου μέσα. Και άτομο το ξύλο. Ακούς, και γι' αυτό από εκεί κατάλαβα που ήταν κοζανίτες που σκοτώσαν τους δικούς μας. Αυτά ήταν τα λίγα μας. Πώς το λέγανε το χωριό παλιά? Σάντοβο. Παλιό είναι Σάντοβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Το χωριό παλιό είναι Σάντοβο. Ναι. Μετά το λέγανε Καλυθέα, γιατί ήταν εκεί απάνω, εκεί που είναι, στο καβάκι εκεί απάνω, Γεωργία. Εκεί απάνω και μετά το φέραμε εδώ πέρα. Το έφερε μια τουρκάλα. Εδώ δεν υπήρχε νερό. Νερό φέραμε από 12 χιλιόμετρα νερό. Από την όλη ερχόταν το νερό το δικό μας. Και δεν παθαίναμε τίποτε. Και ήταν κατάλληλο νερό το δικό μας. Μήπως στο χωριό το λέγανε και Ορμανλή. Ποιο? Μήπως στο χωριό το λέγανε και Ορμανλή. Όχι, εγώ το ξέρω και στα βιβλία σε όλα Σάντοβο. Σάντοβο το λέγανε. Οι Γερμανοί αν το λέγανε θα το λέγανε τουρκικά. Ναι. Αλλά κάθε αυτό το χωριό μας το λέγανε Σάντοβο. Το ξέρω αυτό. Και τι σημαίνει το Σάντοβο? Σάντοβο. Δεν ξέρω τι σημαίνει, πάντως Σάντοβο το λέγανε γιατί. Ναι, το είχαν Σάντοβο το χωριό το δικό μας.